Αγαπητοί, δεν μπορώ να μην αναφέρω τη μάνα μου που έζησε μέχρι τα 119 χρόνια και πέθανε προχθές. Και ο πατέρας της έζησε 117 και η μάνα της 105. Κοιτάξτε να δείτε, ας τα πάρουμε από την αρχή, πώς γνωρίστηκαν. Ο πατέρας μου ήταν καλός χορευτής και τραγουδιστής. Όπου ήταν γάμος ο πατέρας μου ήταν μέσα. Κοίτα να δεις. Είδε τη μάνα μου που χόρευε, είδε τη μάνα μου που χόρευε και τροσάθηκε. Την ερωτεύτηκε από το χορό. Τα ταλίμια που έκανε η μάνα μου, τα κόλπα που έκανε η μάνα μου δεν τα είχε ξαναδεί σε γυναίκα. Λοιπόν, έμαθε τότε, προσπάθησε να μάθει από πού είναι, δεν την γνώριζε. Έμαθε από εδώ, από εκεί, του είπανε ότι είναι από το τάδε μέρος. Εκεί λέει στο χωριό της, στη Μόσχα, τώρα τη λένε Ραμνή, παλιά τη λέγανε Μόσχα, ήταν όλοι οι κομμουνιστές. Ο πατέρας της όμως, ο πατέρας της ήταν πεζεντζελικός. Είχε πάει και στο πόλεμο στη Μικρά Ασία ο πατέρας της. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, όταν πέθανε ο Βενιζέλος, όταν τα έμαθε ο πατέρας μου από χωριανούτσι, όταν πέθανε ο Βενιζέλος, πήγε ο παππούς μου συγχωρεμένος, πήγε με το μουάρι 40 χιλιόμετρα από τη Μόσχα εκεί πάνω από το βουνό, στα ακροτήρι που τον θάβανε, εκεί πέρα που τον θάβανε, και οδούσε εκεί πάνω με τα πόδια, πήγε εκεί πάνω μου. Κοιτάξτε να δείτε, έμαθε ο πατέρας μου τα πάντα. Λέει να πάω να τη ζητήσω, και του λέει και ένας ξάδερφός του, συγγενής του, μωρέ να έρθω κι εγώ να πάρω και τον πιστόλι. Όχι μωρέ, για πόλεμο θα πάμε, του λέει ο πατέρας μου. Λοιπόν παιδιά, μπορεί να μην σας τα απολογώ, κοίτα να δεις. Μην πάρεις πιστόλι μωρέ, του λέει, τροσός είσαι. Λοιπόν, πήγαν εκεί πάνω, γνωρίσανε τώρα τον παππού μου, τη γιαγιά μου, και είδανε και 4 κοπελιές. Ο παππούς μου είχε 4 κοπελιές. Λοιπόν, τη γνώρισε αμέσως τη μάνα μου, γιατί είχε ρηχτά τα μαλλιά της, μαύρα, μελαγρινή. Τη γνώρισε αμέσως και λέει του παππού μου στα ίσα, εγώ θέλω να παντρευτώ αυτή την κοπέλα, λέει. Ποια μωρέ, του λέει, αυτή την κοπέλα, με τα μακριά μαλλιά. Και ρωτάει ο παππούς μου, Ρινιό, θέλει μωρέ αυτό το νέο? Και η Ρινιό λέει ναι, θέλει. Λοιπόν, τα φτιάξανε, αραβωνιαστήκανε, μετά ρε παιδιά, στο χωριό της μάνας μου, του παππού μου και πάνω στη Μόσχα, δεν πήγαινε δρόμος. Η γιαγιά μου είχε 9 αδέρφια και είχανε μωρέ μια φάμπρικα, αυτοί που αλέθανε τις ελιές παλιά, και ήτανε μωρέ να φέρουν ένα πασούλι, να το φέρουν, και δεν μπορούσαν οι άνθρωποι, δεν πήγαινε αυτοκίνητο εκεί πάνω. Και πήρανε μια σκάλα και πήγε ο πατέρας μου, καμιά 10 άντρες. Ο πατέρας μου ήταν αραβωνιασμένος με τη μάνα μου. Και πήγαν οι κοπελιές, κρατούσανε, γιατί το πασόλι αυτό ήταν 150 και 200. Πήρανε μια σκάλα γερή μεγάλη και το βάλανε οι άντρες απάνω, το δέσανε με σκηνή, στη σκάλα πάνω, δέσανε το πασούλι και ήτανε καμιά 10 άντρες. Πιάσανε τη σκάλα 5-6, το σηκώσανε στη πλάτη και το πηγαίνανε 4-5 χιλιόμετρα να πάνε στο χωριό της μάνας μου. Βουνό ήτανε μωρέ, χαράκια ήτανε. Ο δρόμος ήτανε μικρός δρόμος, δεν περνούσαν. Γάιδαροι μωρέ περνούσανε. Κοίτα να δεις, και πήγε και ο πατέρας αραβωνιασμένος. 4 κοπελιές κρατούσανε, ήτανε καλοκαίρι, 4 κοπελιές κρατούσανε 4 λαΐνες νερό. Και είχανε τα κήπια και στο δρόμο ήταν ζέστη, γιατί ετοιμάζανε τη φάμπρικα για να ελέσουνε τις αλιές το χειμώνα. Και πηγαίνανε απάνω, και τους δίνανε και ένα νερό. Η μάνα μου λέγε ο πατέρας, η μάνα μου τα έλεγε. Του πήγαινε λέει νερό συνέχεια σε αυτό, ο πατέρα μου του πήγαινε νερό. Τέλος πάντων πήγανε το πασούλι εκεί πάνω, το πήγανε. Μετά τέλος πάντων
Παντρεύτηκε ο πατέρας μου με τη μάνα μου. Παντρευτήκανε. Την έφερε στο χωριό, εδώ το χωριό μας ήτανε παιδιάδα ήτανε μωρή, κοίτα να δεις. Και η μάνα μου χάρηκε, ήταν ωραίο σπίτι, διόροφο. Ρε παιδιά, δεν παραπονέθηκε η μάνα μου λόγω τιμής να πούμε. Στη ζωή της δεν παραπονέθηκε που είχε 2 γέρους. Του πατέρα μου οι γονείς. Και η μάνα του ζούσε και ο πατέρας του. Δεν παραπονέθηκε ρε παιδιά καθόλου. Τίποτα, δούλευε, τακτοποιούσε, τους μαγείρευε, τους έφτιαχνε. Γέροι ανθρώποι ρε παιδί μου. 190 χρονών κοντεύανε κι αυτοί. Και τους μέχρι τελευταία που πέθαναν η μάνα μου ήταν εκεί. Ήταν αρχόντισσα πραγματικά. Λοιπόν, να μην σας τα απολογώ. Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις, μπορεί να πούμε. Μου έλεγε η μάνα μου και τι δεν μου είχε πει. Και μετά δρόμος δεν πήγαινε στο χωριό. Το δικό μου εδώ στο χωριό. Δρόμος δεν πήγαινε. Για να φέρουνε μωρέ έναν πεθαμένο, τον έπιανανε 4-5, 50 μέτρα τον έφερανε στην εκκλησία για να τον ψάλει ο παπάς. Δεν ήταν το σπίτι, αμπόδιζε ρε γαμώτο, αμπόδιζε το σπίτι το δικό μας. 200 χρονών ήταν το σπίτι, διόροφο. Να τον γκρεμίσουνε, του λέγανε οι χωριανοί, να τον γκρεμίσουνε να περάσει ο δρόμος, να πάει. Ήτανε μωρέ 4-5 εκκλησίες στο χωριό. Και για να πάει σημάνανε το χωριό. Ήτανε και ο Άγιος Δημήτρης εκεί πέρα. Δεν πήγαινε δρόμο, σημάνανε το χωριό. Λοιπόν ρε παιδιά, η μάνα μου είχε αναλάβει τον Άγιο Όργη. Καθάριζε τα καντήλια, καθάριζε τα μανουέλια, σκούπιζε τις εικόνες, έξινε το κερί από τα πατώματα. Είχε αναλάβει τον Άγιο Όργη. Ήταν άνθρωπος του Θεού. Ήταν άνθρωπος της Εκκλησίας. Λοιπόν, να μην σας τα πω λόγο, εκολούσε στον πατέρα μου να χαλάσουμε το σπίτι, Μωρέ το σπίτι είναι 200 χρονών, ο προπάπος μου το χτίσε μωρέ γαμώ. Να μπρε να το χαλάσουμε ρε άντρα μου, γιατί είναι εκκλησίες μωρέ, πώς θα πήγαινε οι άνθρωποι της εκκλησίες και από εδώ θα πάει και στο χωριό το δικό μου, στη Ραμνή, στη Μόσχα. Λοιπόν, κατάφερε εγώ τιμήσει η μάνα μου τον πατέρα μου και χάλασε το σπίτι. Χάλασε το σπίτι και πέρασε ο δρόμος και ήρθαν τα αυτοκίνητα, ήρθαν μέσα στο χωριό και πηγαίνανε στις εκκλησίες. Μπήκανε μπολντόζες μέσα πάνω και κόψανε τα χαράκια, κόψανε να πούμε και φτιάξανε και το δρόμο και πήγε στο παππού μου το σπίτι. Δεν λόγω τιμής. Αυτό το κακό έκανε η μάνα μου. Έχετε το λόγο μου ρε παιδιά, μπορεί ο Θεός να πει Θεοί, οι Αγίοι να τη βοηθήσανε να ζήσει τόσα χρόνια. Μα 119 χρόνια, προχθές πέθανε. Τώρα το ναό μήνα έχουμε τα εξάμηνα τώρα, ναό μήνα. Αυτά μωρέ με πολύ αγάπη ήθελα να σας τα πω λόγω τιμή πώς σε γνωριστήκανε. Είχανε μεγάλη περιπέτεια. Αλλά και ο ξάδερφος ο Γαραγάπης να πάρω λέγε τον πιστόλι. Τι ήταν αυτό ρε πάλι που έλεγε, αγαβός ήτανε. Λοιπόν, χάρηκα που σας μίλησα με πολύ αγάπη. Σας χαιρετώ από εδώ από τον Αποκόρονα. Ο Λευτέρης είμαι ναυτικός. Γεια σας.